Ένας ήρθε μόνο και μου είπε ξεκάθαρα το λόγο που με ψήφισε και ήταν η Τζο, το δέχομαι. Ξέρω ποιες είναι και οι υπόλοιπες ψήφους, δεν χρειάζεται να πω ονόματα. Αλλά και ένας άνθρωπος που ήρθε να μου μιλήσει ήταν καθαρά θέμα εκεί που φτύνω γλύφω ξανά. Δεν γίνεται να είσαι σε μια ηλικία όριμη και να παίρνεις αποφάσεις ενός τρίχρονου παιδιού. Για μένα δεν μου λέει τίποτα όταν γύρισε η συγκεκριμένη παίχτρια η Φανή και μου είπε συγγνώμη που σε ψήφισα, αλλά δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο, δεν μπορούσα να αποφασίσω και έπαιξα μπεμπαμπλό. Την ανιψιά μου ανέβαζα να διαλέξει, θα είχε πιο πολύ τα κότσα να πει ψηφίζω αυτόν γιατί δεν το γουστάρω. Πρώτο συμβούλιο που ψηφίσαμε την Ελένη, γυρνάει και μου λέει να ξέρεις, το λέω για να ξέρεις ότι εσένα μου λέει, που ήταν αρχή, ότι εσένα θα ψήφιζα, αλλά επειδή η Ελένη μας το ζήτησε, ψήφισα την Ελένη. Και έρχεσαι κάθε μέρα, αχ να δανειστώ την κουβέρτα, αχ έλα κάνε μου λίγο. Αυτή είναι την προσωπία για μένα ρε φίλε. Προτιμώ να καθίσω στην άκρη μου να μην μιλήσω, παρατηρώ όμως, όλα τα καταλαβαίνω. Παρά αυτό το πράγμα. Τίποτα, για μένα η Φανή έχει φάει κόκκινη κάρτα. Δεν ξέρω τι ακριβώς έχει. Εγώ βλέπω έναν άνθρωπο όμως που προσπαθεί να τα έχει καλά με όλους, που αυτό δεν είναι πάντα καλό. Δεν γίνεται. Πρέπει να έχεις κι εσύ μια αξιοπρέπεια. Δεν γίνεται να συμπαθείς όλους και με όλους να είσαι καλά. Και όταν κάνεις κάτι να έχεις και το τσαγανό να το πεις τα ίσια. Πες το στα ίσα, κορίτσι μου, ότι ξέρεις κάτι. Σε ψήφισα για αυτό το λόγο. Μη μου δικαιολογείς. Όποιος δικαιολογείται, χάνει και το δίκιο του. Θέλει ένα γιατί εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω αν το έχετε κάνει εσείς ποτέ. Ούκο λίγες φορές λέω μάζεψε αυτή την ενέργειά σου. Δεν βοηθάει στην ομάδα. Δεν είναι μόνο ενέργεια, είναι και το ότι. Ενέργεια το λέμε κομψά. Ναι. Καταλαβαίνεις. Είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Δεν μπορούμε να είμαστε ευθέως. Ναι, μου άρεσε και το ότι. Και εμένα δεν μου αρέσει το ότι εκεί που χθες δεν ψηφίσατε έτσι στην ομάδα. Γύρισε στους Αθηναίους την ώρα που είδε το όνομα και άρχισε γέλαγε. Κάτι που σχολιάστηκε από τον Σταύρο αυτό, ότι γύρισε και έκανε κάτι ειρωνίες και τέτοια. Και προσπαθεί να δικαιολογηθεί μετά, να δικαιολογείται συνέχεια. Σε μένα, το έκανε σε μένα, βγήκα εγώ ρε παιδί, γιατί σας έχω φερθεί ποτέ στο αγώνισμα ότι βγαίνω εγώ διαλέγω, εγώ κάνω. Γυρνάει με πιάνει, θα διαλέξω εγώ. Όχι, λέω, θα διαλέξω εγώ. Το παιχνίδι καλός κακός θέλει στρατηγική, θέλει εξυπνάδα, θέλει πειθαρχία. Τα έχει μπερδέψει όλα στο μυαλό τους και πιστεύει ότι για να προχωρήσει πρέπει να τα έχει καλά με όλους.